Google Matchmaking. Αν έχεις γκουγκλάρει πώς να κερδίσεις ένα νυχθή, ταιριάζεις με αυτόν που γκουγκλάρει τι ξενερώνει έναν ζυγό. Γιατί δεν σας ενδιαφέρουν καθόλου τα ζώδια, απλά τα διαβάζετε καθημερινά. Αν έχεις γκουγκλάρει πώς να μάθω αν με απατούσε, τότε ταιριάζεις με αυτόν που γκουγκλάρε πώς να διαβάσω μήνυμα στο Facebook χωρίς να το καταλάβω. Γιατί θα έχετε κοινό προφίλ στο Facebook Σούλα Τάκης. Αν έχεις γουγκλάρει πόση ώρα βράζουμε μακαρόνια, ταιριάζει με αυτόν που γουγκλάρε delivery κοντά μου. Γιατί ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Αν έχεις γκουγκλάρει γιατί χοροπηδάει το πλυντήριο, τότε σίγουρα ταιριάζει με αυτόν που έχει γκουγκλάρει γιατί υδρώνει το ψυγείο. Γιατί οι γείτονές σας μπορούν να περνάνε καλά, αλλά εσείς περνάτε καλύτερα. Αν έχεις γκουγκλάρει τι νηφικό ταιριάζει σε κοντές, τότε ίσως ταιριάζεις απόλυτα με εκείνη που έχει γκουγκλάρει τι να μαγειρέψω όταν δεν έχω τίποτα. Γιατί δεν το βάζετε εύκολα κάτω και μπράβο σας. Αν έχεις γκουγκλάρει τι γεννάει ο Καρχαρίας, ταιριάζεις με αυτόν που έχει γκουγκλάρει πότε ζούσαν οι δεινόσαυροι. Γιατί θα ανταλλάσσετε το ένας με τον άλλον posts από το National Geographic συνέχεια. Αν έχεις γκουγκλάρει δικαιολογίες για να μην πάω κάπου, ταιριάζεις σίγουρα με αυτόν που γκούγκλαρε το αντίθετο της λέξης βαριέμαι, γιατί θα τραβάει ο ένας τον άλλον. Αναγκαστικά. Αν έχεις γκουγκλάρει πώς να χάσω κιλά μέσα σε μία εβδομάδα, ταιριάζεις με αυτόν που γκούγκλαρε θαύματα Αγίου Νεκταρίου. Γιατί η πίστη ενώνει. Google Matchmaking. Ταιριάζεις απόλυτα με αυτόν που έχει γκουγκλάρει τι να μαγειρέψω όταν δεν έχω τίποτα. Παναγιά, είναι τόσο τραγικό όσο βλέπω στα μάτια τους. Happy Valentine!